Είναι ένας άνθρωπος που τον αλυσοδένουνε. Είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζουν να βαδίζει. Είναι ένας άνθρωπος που τον αλυσοδένουνε. Κάποιοι το πετάνε. Κάποιοι το χρειάζονται. Κάποιοι το ονειρεύονται. Κάποιοι το θεωρούν δεδομένο. Κάποιοι φτύνουν αίμα για να το αποκτήσουν. Κάποιοι επαναστατούν γι' αυτό. Κάποιοι θα το κλέβανε. Απλά σκέψου. Σκέψου ότι θα μπορούσες να είσαι οποιοσδήποτε κάποιος. Η πείνα κάνει τον γύρο του κόσμου. Η μάστιγα της φτώχειας επιστρέφει στην Ευρώπη. Όλο και πιο πολλές χώρες μπαίνουν στον ανεμοστρόφυλλο της πείνας. Στην Ισπανία, περισσότερες από 300.000 οικογένειες δεν έχουν να ζήσουν. Στην Πορτογαλία εγκρίθηκαν τα μέτρα λιτότητας. Πριν από λίγες μέρες στην Ελλάδα εγκρίθηκε το τρίτο πακέτο μέτρων λιτότητας. Για καιρούς δοξασμένους και πάλι αναγκητές θα γυρέψουμε φερεσέρι το πατάλι. Αυτοί που βρίσκονται ψηλά θεωρούν ταπεινό να μιλάς για το φαΐ. Αν δεν νοιαστούν οι ταπεινοί για αυτό που είναι ταπεινό, ποτέ δεν θα είναι. Αυτοί που αρπάζουν το ψωμί από το τραπέζι κηρύττουν τη λιτότητα. Αυτοί που μας παίρνουν τα πάντα ζητούν θυσίες. Οι χορτάτοι μιλούν στους πεινασμένους για τις μεγάλες εποχές που θα χωρίς ψωμί, χωρίς νερό, πάνω σε πέτρες και αγκάθια. Για να φέρω ψωμί, νερό και τριαντάφυλλα. Την ομορφιά ποτέ μου δεν την πρόδωσα. Όλο το γιος μου το μοίρασα φύγια. Μετρικό εγώ δεν κράτησα. Πάνθρωπο. Με ένα κρινάκι του αγρού, τις πιο άγριες νύχτες μας πότισα. Ας μην γελιόμαστε. Διψάμε για ουρανό. Τι καλά είσαι, ουρανός. Τι ωραία μέρα. Άσε με να παίξω. Αν δεν μάθεις την προπέλη, δεν θα βγεις από το δωμάτιο. Για χώρισμα τη Δευτέρα, μέσα όλο το Σαββατοκύριακο. Αν δεν διαβάζεις, ξύλο πελέτικο το μείνεις. Τούβλο! Γράμματα είναι αυτά που κάνεις. Ήρθα και ξαναγράψτα. Αν δεν φέρεις πέντε δεκάρια μέχρι τα γενέθλιά σου, δεν θα σβήσεις κεράκια. Νέα, ξέχνα το παιχνίδι που μου ζήτησες. Μα καλά τώρα, διαβάζεις ή παίζεις. Αν δεν μου φέρεις 10 σε όλα τα μαθήματα, μέσα όλα τα Χριστούγεννα. Τις κρυές γυναίκες που με χαϊδεύουν, τους ψευτοφίλους που με κολακεύουν, που αν τους άλλους δεν πολύ καρδιά, γύρι βολερών τα βραγιά, σ' αυτή την πόλη σοκιά έχει στηστεί, τους έχω βαρεθεί. Λοιπόν, ξεκινάμε. Επανάλαβα. Στις 21 Απριλίου το 1967, 21 Απριλίου το 1967, συνομότης αξιωματική, μη γελάς, κατέληξαν το δημοκρατικό πολίτευμα, και επέβαλαν δικτατορία. Κατάλαβες. Για πες μου, παιδί μου, το νόμο της αδράνειας. Αδράνεια είναι η τάση των σωμάτων να αντιστέκονται σε κάθε μεταβολή της εθνικής τους κατάστασης. Επανέλαβε. Παρένθεση ταχύτητα. Παρένθεση ταχύτητα. Και τώρα για πες μου, γιατί όταν τεινάζουν τα βρεγμένα χέρια, οι σταγόνες απομακρύνονται. Για να το συζητήσει. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ολιγορία του Σπηλαίου, την πολιτεία του Λάβου. Πριν πούμε για την πολιτεία, πες μου σε παρακαλώ τους αρχικούς χρόνους του ρήματος πολιτεύουμε. Πολιτεύομαι, πολιτευόμουν, πολιτεύσαμε και πολιτευτήσαμε, με πολιτευσάμε και πολιτεύτη, με πολίτευε, με πολιτεύει. Μπράβο. Μείναμε. Άνοιξε στη σελίδα 110.
κύκλο. Μπες μέσα. Εδώ θα κινείσαι. Εντάξει. Η σκέψη δεν πετάει ελεύθερα. Ο μαθητής όμως είναι σπίρτο και φωτιά. Να τον ανάψουμε. Μόνον έτσι το μέλλον θα λύσει τις νέες γενιές. Μόνον έτσι οι νέες γενιές θα αλλάξουν τον κόσμο. Ελευθερία είναι να τραγουδάω και να χορεύω κατά σπίτι. Ελευθερία είναι να διαλέγω το λάθος. Ελευθερία είναι να ενώνω τη φωνή μου με τη δική σου όταν υπερασπίζεσαι υψηλά ιδανικά. Αντισταθείτε σε όλους αυτούς που λέγονται μεγάλοι, σε όλους αυτούς που γράφουν λόγους για την εποχή δίπλα στη χειμωνιά. Κοιτάξτε, βλέπετε. Όμως εκείνος λέγονταν μονάχος, καταμόναχος.
Γύρω